Σας παρουσιάσαμε και προηγουμένως σχετικό ρεπορτάζ με την επίσκεψη του βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, του κ. Παπαδημούλη, στην Λιβαδιά για να στηρίξει και την υποψηφιότητα του υποψηφίου περιφερειάρχη του κ. Νίκου Στουπή. Ο κ. Στουπής είναι λοιπόν κοντά μας και θα συνδεθούμε αμέσως τώρα με το στούντιο του Σταρ στην Λιβαδιά. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Καλό μεσημέρι. Να είστε καλά. Λοιπόν, θα ήθελα να ξεκινήσω, κύριε Στουπή, την συζήτησή μας με την εξής ερώτηση. Οι υποψηφιότητες που είναι εναντίον του μνημονίου θα υπερψηφιστούν, πιστεύετε? Οι πολίτες θα ψηφίσουν τον καλύτερο σε αυτές τις εκλογές ή θα επιλέξουν να στείλουν ένα μήνυμα στην κυβέρνηση? Και σας ρωτώ γιατί ο συνδυασμός σας είναι ριζοσπαστική και οικολογική συνεργασία, πολίτες ενάντια στο μνημόνιο. Νομίζω ότι πρέπει να ξεχωρίσουμε πρωτίστως ότι μιλάμε για τις περιφερειακές εκλογές. Οι εκλογές αυτές αγγίζουν τον πυρήνα εξουσίας του κράτους, έτσι αλλιώς έχουμε και μια μεγάλη μεταφορά αρμοδιοτήτων στην περιφέρεια, άρα πρωτίστως με πολιτικά κριτήρια θα τοποθετηθούν οι πολίτες με βάση την εμπειρία τους, η οποία εμπειρία τους είναι βαριά και δύσκολη αυτή την περίοδο, γιατί νιώθουν στο πετσί τους τις επιπτώσεις από τη σκληρή νεοφιλελεύθερη οικονομική πολιτική που εφαρμόζει η κυβέρνηση. Μας αρέσει δεν μας αρέσει λοιπόν, η οικονομική κατάσταση της χώρας έχει επισκιάσει αυτές τις εκλογές της αυτοδιοίκησης, έχει επισκιάσει το ρόλο των αυτοδιοικητικών εκλογών. Δεν είναι εκλογές απλές για ένα δήμο που θα εκλέξει κάποιους ανθρώπους οι οποίοι θα διαχειριστούν την καθημερινότητά του. Οι περιφερειακές εκλογές σχετίζονται με τη μεταφορά αρμοδιοτήτων, βασικά με ζητήματα περιφερειακού σχεδιασμού και οικονομικής ανάπτυξης. Άρα με αυτή την έννοια, θέλουμε δεν θέλουμε, με βάση την εμπειρία τους, οι πολίτες έτσι θα λειτουργήσουν. Ο άνεργος, αυτός που ο απολυμένος, που φτάνει να είναι, σύμφωνα με τα δεδομένα που έχουμε για το Ινστιτούτο Εργασίας της ΓΕΣΕ, θα φτάσουμε σε ποσοστά ανεργίας στο αμέσως επόμενο διάστημα 25%. Είναι σαφές ότι πρωτίστως με αυτό το κριτήριο, ότι δεν έχει δουλειά, θα τοποθετηθεί. Ο επαγγελματοβιοτέχνης που από τις περιοδίες μας βλέπουμε ότι δεν έχει να πληρώσει το τέβε του ή ένας στους τρεις κλείνει το μαγαζί του ή απολύει το προσωπικό του για να τα βγάλει πέρα, με αυτό το κριτήριο θα ψηφίσει. Ο αγρότης ο οποίος αναγκάζεται να παρατήσει τη γη του γιατί δεν τα βγάζει πέρα, να φύγει από το χωριό του, με αυτό το κριτήριο θα ψηφίσει. Νομίζω λοιπόν ότι είναι σαφές πολιτική η τοποθέτηση την οποία θα κάνουν οι πολίτες, και γι' αυτό άλλωστε και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός της χώρας αναγκάστηκε 10 μέρες πριν να αποδεχθεί αυτό που όλοι λέγαμε εξ αρχής, ότι έτσι θα είναι οι εκλογές. Έτσι είναι και στην Ευρώπη. Οι εκλογές αυτές δίνουν το δικαίωμα σε έναν κόσμο ο οποίος διαφωνεί με την κυβερνητική πολιτική όπως εφαρμόζεται, να του στείλει αυτό το μήνυμα, και η κυβέρνηση οφείλει να κάνει τις διορθωτικές κινήσεις τις οποίες πρέπει να κάνει. Κύριε Στουπή, να μείνουμε λίγο στην άποψη των πολιτών. Όπως είπατε, περιοδεύεται αυτές τις μέρες σε όλες τις περιοχές της στερεάς Ελλάδας. Σχεδόν ολοκληρώνουμε τώρα την περιοδία. Σήμερα βρεθήκατε μαζί με τον κύριο Παπαδημούλη στη Λιβαδιά, συνδεθήκατε με φορείς, με το εργατικό κέντρο, πήγατε στο νοσοκομείο. Τελικά, από την περιοδία σας όλο αυτό το διάστημα, νομίζετε, και ποιες είναι οι απόψεις των πολιτών? Σας μιλούν ότι ζητούν μάλλον αλλαγή κυβέρνησης, ή σας κάνουν γνωστά τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν καθημερινά, προκειμένου να εκλεγούν κάποιοι ικανοί άνθρωποι στις αυτοδιοικητικές εκλογές για να επιλύσουν τα σοβαρά προβλήματα που αντιμετωπίζουν? Νομίζω ότι το λιγότερο που τους απασχολεί είναι το ποιος θα είναι ο κυβερνήτης. Και κανείς έτσι αλλιώς και από τις πολιτικές δυνάμεις δεν έχει ζητήσει εκλογές. Αυτό που ενδιαφέρει τους πολίτες είναι ποια πολιτική ακολουθείται. Έχουν βαρεθεί να αλλάζουν τα πρόσωπα, αλλά οι πολιτικές να μένουν τα ίδιες. Έχουν βαρεθεί να υπακούν σε λογικές που τους λένε ότι έτσι είναι και δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Έχουν βαρεθεί σε λογικές που προσπαθούν να τους κάνουν συνυπεύθυνους. Λες για την κατάσταση της οικονομίας σήμερα φταίει ο εργαζόμενος και ο φτωχοσυντήρητος του χωριού και της πόλης. Έχουν βαρεθεί να εναλλάσσονται τα κόμματα στην εξουσία, αλλά οι πολιτικές δυστυχώς να μένουν ίδιες. Έχουν βαρεθεί να εφαρμόζονται νεοφιλελεύθερες, νεοσυντηρητικές πολιτικές στο όνομα μάλιστα του σοσιαλισμού, όπως κάνει η σημερινή κυβέρνηση. Έχουν βαρεθεί άλλα να τους λένε πριν από τις εκλογές και άλλα σε πολύ σύντομο διάστημα. Άρα δεν έχουν ανάγκη από εθνικές εκλογές αυτή τη στιγμή, κύριε Στουπή? Δεν σας άκουσα, με συγχωρείτε. Δεν έχουν ανάγκη από εθνικές εκλογές, από αλλαγή κυβέρνησης.
δεν νομίζω ότι κανείς θέτει θέμα εθνικών εκλογών. Αυτό ήταν ένα τέχνασμα του ίδιου του Πρωθυπουργού που πιστεύω ότι μπούμεραν θα του γυρίσει. Καμιά πολιτική δύναμη δεν έθεσε τέτοιο θέμα. Και δεν κατάλαβα γιατί πρέπει να πάμε για εκλογές το αν θα ιτηθεί ο Α ή ο Β υποψήφιος του ΠΑΣΟΚ. Δηλαδή το αν δεν εκλεγεί ο κύριος Περγαντάς στη στερεά Ελλάδα συνιστά εθνικό θέμα στο οποίο πρέπει να μας οδηγήσει σε εκλογές. Όχι, νομίζω ότι αλλού άλλο πράγμα ήθελε να δώσει ως μήνυμα ο κύριος Παπανδρέου. Αναφερόταν στην Τρόικα και στους πέρα των εθνικών συνόρων εκεί που παίρνονται οι αποφάσεις, ότι ήθελε να τους καθησυχάσει, ότι προσπαθεί να εκβιάσει τον κόσμο να πάει χωρίς αντιστάσεις σε αυτή την εφαρμοζόμενη πολιτική, και νομίζω έστειλε και ορισμένα μηνύματα τι πρέπει να περιμένουμε την άλλη μέρα των εκλογών. Γιατί ούτε λίγο ούτε πολύ, όπως σας είναι γνωστό, συμφώνησαν με την Τρόικα να μην αποκαλύψουν το μέγεθος του ελλείμματος και του χρέους, αλλά αυτό να το κάνουν στις 15 του Νοεμβρίου, την επόμενη των εκλογών. Γιατί δεν είναι το θέμα πότε θα αποκαλύψουν τα ελλείμματα, το θέμα είναι τα μέτρα που θα ακολουθήσουν για να αντιμετωπίσουν αυτό το δεδομένο. Και αυτό προσπάθησε να αποφύγει ο κύριος Παπανδρέου. Ο συνδυασμός σας ονομάζεται, όπως είπαμε, Οικολογική Συνεργασία για τη Στερεά Ελλάδα, πολιτική ανάπτυξη στο μνημόνιο. Ριζοσπαστική και οικολογική συνεργασία. Ήθελα να μείνουμε λίγο στο οικολογική συνεργασία, όχι σε ολόκληρο το ριζοσπαστική οικολογική συνεργασία, γιατί υπάρχει άλλος ένας συνδυασμός στην περιφέρεια Στερεάς που προέρχεται από τον ίδιο χώρο, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Η αριστερά ήταν πάντοτε σε όλες την ιστορική της πορεία συνδεδεμένη και με την έννοια της αλληλεγγύης. Πρωτίστως βέβαια με την έννοια της υπεράσπισης των κοινωνικών δικαιωμάτων, αλλά αν κρίνουμε ότι ένα πρώτιστο κοινωνικό δικαίωμα είναι το να μπορείς να ζεις σε ένα υγιές και καθαρό περιβάλλον, αντιλαμβάνεσαι ότι η αριστερά πάντοτε ήταν μπροστά και στους οικολογικούς αγώνες. Και εμείς που απαρτίζουμε το συνδυασμό, από αυτά τα οικολογικά κινήματα έχουμε προέρθει. Οι δυνάμεις οι δικές μας ήταν αυτές που ξεκίνησαν τον αγώνα, και είτε αυτός ο αγώνας αφορούσε τον Ασοπό, είτε αφορούσε τα Μεσάπια, είτε αφορούσε το Λιθάνθρακα, είτε αφορούσε την καύση του RDF από τα τσιμεντάδικα. Προφανώς διάφορος κόσμος με διαφορετική πολιτική στόχευση αποφασίζει να πάει στο δεδομένο των εκλογών. Και κάποιοι συναγωνιστές και από το χώρο που μέχρι τότε παλεύαν μαζί έκαναν μια διαφορετική πολιτική επιλογή. Εμείς θεωρούμε ότι σε αυτές τις εκλογές το πρωτεύον και το διακύβευμα είναι το πολιτικό μήνυμα που αυτές πρέπει να εκφέρουν, και μόνο έτσι θα μπορούν να βρουν δικαίωση και τα ίδια τα οικολογικά κινήματα. Κάποιοι συναγωνιστές θεώρησαν ότι δεν έχουν πολιτικό διακύβευμα αυτές οι εκλογές και πρέπει να πάμε με γενικότερα τοπικά και οικολογικά θέματα στη σημαία μας. Αυτό που δεν αλλάζει την πραγματικότητα. Πηγαίνετε κι εσείς στις εκλογές, η αριστερά πηγαίνει στις εκλογές, μη διανύοντας και τις καλύτερες μέρες της, έτσι δεν είναι, κυρίως το πει, και όταν πρέπει να είναι πολιτικό το μήνυμα για τους πολίτες, γιατί να επιλέξουν να στείλουν το μήνυμα στην κυβέρνηση, ψηφίζοντας συνδυασμούς που να προέρχονται από το χώρο το δικό σας? Δεν είμαι από αυτούς που θα κρύψουν την εικόνα που υπάρχει στην αριστερά. Είμαι από αυτούς που μάλιστα που υποστηρίζουν ότι πρέπει να βγαίνουν στο προσκήνιο οι πραγματικές αντιθέσεις και με πολιτικούς όρους να βελτιώνεται και να λύνονται. Τα πράγματα δηλαδή θεωρώ ότι ήταν πολύ χειρότερα το να προσπαθήσουμε να εξαπατήσουμε τον κόσμο και να κρύψουμε τις πολιτικές διαφορές οι οποίες υπάρχουν. Ίσα ίσα αυτές οι πολιτικές διαφορές ως τέτοιες πρέπει να μπαίνουν στο τραπέζι, και ο κόσμος της αριστεράς και ο λαός και μέσα από τις εκλογές να είναι αυτός ο οποίος θα τις λύνει. Αυτό που θέλω να σας πω όμως το ερώτημά σας είναι το εξής, ότι με αυτή, όπως τη λέτε, προβληματική αριστερά που έχει τα διαφορετικά πρόσωπα κτλ., ο εργαζόμενος, ο ελληνικός λαός, με αυτή την αριστερά την προβληματική εντός εισαγωγικών είχε όλες αυτές τις κατακτήσεις που είχε μέχρι τα τώρα και που σήμερα. Και φαντάζομαι πολύ απογοητευμένος θα παρακολουθείτε όσα γίνονται στην αριστερά αυτές τις μέρες. Δεν σας άκουσα, με συγχωρείτε. Και φαντάζομαι ότι πολύ απογοητευμένος θα παρακολουθείτε όσα γίνονται στην αριστερά αυτές τις μέρες. Πιστεύω ότι πρωτίστως είναι απογοητευμένος από την ίδια την κυβερνητική πολιτική, όπως σας είπα. Είναι όχι απογοητευμένος, είναι απαιτητικός και απαιτεί μια άλλη πορεία από την αριστερά. Και πιστεύω ότι έχει σημασία ο κόσμος της αριστεράς σε αυτές τις εκλογές να μην απογοητευτεί, να μην εκφραστεί με μια ψήφο αποχής από την κάλπη ή με μια ψήφο λευκή ή άκυρη, αλλά πρωτίστως να τοποθετηθεί απέναντι στον πολιτικό λόγο που το κάθε κομμάτι της αριστεράς καταθέτει σε αυτές τις εκλογές, ποιο θέλει
να υπερισχύσει, ποιο θέλει να είναι το κυρίαρχο ρεύμα. Για μας, για παράδειγμα, το πολιτικό που σας λέω είναι το εξής, ότι αν λέμε στον κόσμο και της αριστεράς και γενικότερα, ότι αν θέλει να έχουμε προοδευτικές εξελίξεις, όχι απλά δηλαδή να σταματήσουμε αυτή την αντιλαϊκή πολιτική η οποία εφαρμόζεται, αλλά να στρέψουμε το πολιτικό σκηνικό προς προοδευτικότερες λύσεις, ο μοχλός, το πολιτικό σχέδιο πρέπει να στηρίζεται στη συμπόρευση των δυνάμεων της αριστεράς της οικολογίας με τις δυνάμεις που προέρχονται από το σοσιαλιστικό χώρο και οι οποίες διαφωνούν με τη συγκεκριμένη εφαρμοζόμενη πολιτική. Είναι αυτό το πείραμα που κάνουμε στην Αθήνα, το πείραμα που προσπαθήσαμε με άλλους όρους να πάμε και σε επίπεδο περιφέρειας. Ο κόσμος της αριστεράς ας τοποθετεί και ας ενισχύσει αυτή την πολιτική. Αν συμφωνεί με μια άλλη πολιτική, προφανώς θα επιλέξει κάποια άλλη. Πόσο αισιόδοξος είστε για το αποτέλεσμα της κάλπης όσον αφορά στο δικό σας συνδυασμό την ερχόμενη Κυριακή και ποια θα είναι η επόμενη μέρα για εσάς? Ο δικός μας συνδυασμός δεν έχει ατομικές φιλοδοξίες, ούτε με έναν είναι ατομικές, δηλαδή δεν ξεκινάω από κάποιο προσωπικό κίνητρο. Τα κίνητρά μας είναι βαθιά πολιτικά. Θέλουμε να πάμε με εξασφαλισμένη και ενισχυμένη την παρουσία αυτού του ρεύματος των ιδεών που σας είπα προηγούμενα και που ο χώρος, ο δικός μας της αριστεράς εκφράζει, να πάμε με μια ενισχυμένη παρουσία στο Περιφερειακό Συμβούλιο για τους εξής λόγους. Πρώτον, γιατί πιστεύουμε ότι έχουμε να συμβάλλουμε τα μέγιστα στα θέματα του περιφερειακού σχεδιασμού, της αποκέντρωσης και της ανάπτυξης. Είναι από πολύ βαθιά οι ιδέες μας για αυτά τα πράγματα που σαν αριστερά έχουμε εφαρμόσει. Θέλουμε μια ισχυρή συμμετοχή στο νέο Περιφερειακό Συμβούλιο για να ματαιώσουμε τέτοιες αντιλαϊκές πολιτικές που εκπορεύονται από την εφαρμογή του μνημόνιου. Έχουμε μιλήσει, τα πρώτα τα οποία θα χρειαστεί να πάρει θέση το καινούργιο Περιφερειακό Συμβούλιο είναι πώς θα τα βγάλει πέρα με τους σπόρους σε πλαίσιο νέων αρμοδιοτήτων. Θα πάει στο να φορολογήσει και άλλο τους εργαζόμενους, θα πάει να εκποιήσει δημόσια περιουσία, θα παραιτηθεί από τον κοινωνικό χαρακτήρα λειτουργιών που ως περιφέρεια έχει αναλάβει, δηλαδή θα περιορίσει το κοινωνικό έργο στην παιδεία, στην υγεία που θα έχει αρμοδιότητες, ή θα ακολουθήσει έναν άλλο ρόλο. Και η τρίτη πλευρά της παρέμβασής μας είναι εκεί να πάμε να μεταφέρουμε τη φωνή του αγωνιζόμενου λαού μας, να υπερασπιστούμε τα δικαιώματά του σε έναν άλλο θεσμό εξουσίας όπως είναι το Περιφερειακό Συμβούλιο. Κύριε Στοπίνη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή επιτυχία. Σας ευχαριστώ και εγώ, να είστε καλά. Καλό απόγευμα.